Δουλεύω όλη μέρα. Ναι, ναι. Είστε πολύ κουρασμένοι. Όλη μέρα. Εμείς, κυρία μου, στην ηλικία μας βλέπαμε μεγαλύτερο και τσακιζόμαστε να σηκωθείτε. Εσείς αδιάφορα κάνετε ό,τι βλέπετε έξω. 9 μηνών έγκυος και δεν σηκωνόταν κανένας να κάνει. Και σηκωθήκατε Γι' αυτό κάνεις τώρα. Περνάμε. Δεν κατάλαβα, δεν έχει κόψει εισιτήριο γιατί πρέπει να μείνει. για την κυρία και για το κοριτσάκι. Μπαίνουν μεγάλοι και κοιτάζουν αδιάφορα έξω. Δεν τον είδατε ότι πήγαινε. Ναι. Πώς δεν κάθομαι, κυρία μου, τι λέτε, εγώ είμαι νέος. Γιατί να Δεν ξέρετε κι ο άλλος τι μπορεί να έχει και σήμερα. Το 95% δεν έχει τίποτα. Εγώ το θυμάμαι λίγα σας Δεν μίλησε κανείς για εσάς. Μιλήσαμε για τους νέους. Επόμενο σταθμός, Ηράκλειο. Next station, Ηράκλειο.